Στο σημερινό επεισόδιο, φιλαράκια μου, θα πάμε να φυτέψουμε κάποια φυτά που έχω ήδη αγοράσει. Μόνο που υπάρχει ένα προβληματάκι. Την ώρα που είχα πάει να αγοράσω τα φυτά, το αφεντικό έλειπε. Εκεί πέρα ήταν μόνο ο φροντιστής, αυτός που φροντίζει δηλαδή τα φυτά, και ήταν ξένης καταγωγής. Τώρα κάτι του είπα, κάτι μου είπε, τώρα τι κατάλαβε, τι μου έδωσε και τι αγόρασα, πραγματικά δεν έχω ιδέα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το σημερινό επεισόδιο θα είναι λίγο πειραματικό, όχι μόνο για το ότι δεν ξέρω τι αγόρασα, αλλά και επειδή κάποια φυτά άλλα θα μπουν λίγο αργοπορημένα, άλλα θα μπουν λίγο σε λάθος αποστάσεις, γιατί θα χρησιμοποιήσω ό,τι λάστιχα έχω αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, δεν θα αγοράσω άλλα. Ας μην χάνουμε άλλο χρόνο στην εισαγωγή, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα, παιδιά. Εδώ, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε, έχουμε όλα τα απαραίτητα. Λάστιχο 32 mm, λάστιχο 16 mm, όπου είναι οι σταλακτίτες μου, οι οποίοι είναι ανά 45 εκατοστά. Από εδώ έχω κάτι εργαλεία, δράπανα κτλ. Βλέπετε ψαλίδια, σπάγκο. Έχω αυτά τα διακοπτάκια, τα οποία είναι για να συνδέσουμε αυτό το λάστιχο το 16 πάνω στο 30 διάρι, και το 30 διάρι θα το ενώσουμε πάνω στο 50 που είναι το κεντρικό μας. Βλέπουμε εδώ κάτι σέλες κτλ. Διάφορα άλλα εξαρτήματα εδώ μέσα, διακόπτες, κάτι γωνιές όπως βλέπετε, κάτι starter κτλ. Εδώ έχω και το λίπασμα, παιδιά, το οποίο είναι 20-20-20, αλλά δεν θα μπει τώρα, θα μπει σε περίπου μια εβδομάδα, απλά ήταν μέσα στο κουτί, γι' αυτό το βλέπετε εδώ πέρα. Οπότε πάμε σιγά σιγά να ανοίξουμε τα λάστιχα μας και να αρχίσουμε σιγά σιγά δουλίτσα. Όπως βλέπετε, φίλοι μου, έχω ανοίξει το 30 διάρι μου, πάει μέχρι κάτω. Βέβαια δεν θα το χρησιμοποιήσω όλο, απλά το άνοιξα για να έχω την ευθεία μου. Έχω φέρει και μερικά πραγματάκια τα οποία θα χρειαστούμε για να συνδέσουμε το 30 διάρι πάνω στο 50. Τα φυτά, παιδιά, δεν τα έχω φέρει εδώ έξω, τα έχω αφήσει μέσα στο σπίτι, δεν υπάρχει λόγος να είναι μέσα στον ήλιο, μέχρι να συνδέσουμε εδώ πέρα τα λάστιχα μας. Βλέπετε, έχω αυτό για να βγάλω τρυπούλα, βέβαια αυτό είναι για σίδερο, όχι για λάστιχο, αλλά αυτό είχα εκεί πέρα τώρα. Έχω φέρει και αυτό με το καρδάκι το 13 πάνω, για να μπορέσω να βιδώσω τη σέλα μου. Πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα, έτσι ώστε να συνδέσουμε το 30 διάρι πάνω στο 50. Και μετά, παιδιά, πάνω σε αυτό το 30 διάρι, εδώ πέρα, ένα κομμάτι τέλος πάντων που θα κόψω από αυτό που βλέπετε, θα έχω 2 γραμμές 16 και μετά θα βάλω ακόμα ένα πιο κάτω που θα έχω 3 γραμμές 16. Θα τα δούμε όλα σιγά σιγά στην πορεία. Έχω ετοιμάσει, φίλοι μου, και τις δύο παροχές μου, μία εδώ και μία από εδώ. Πάμε να σας δείξω λίγο τι κάναμε ουσιαστικά εδώ πέρα. Πήρα αυτό το εξάρτημα εδώ πέρα, παιδιά, το οποίο εμείς το ονομάζουμε σέλα. Όπως βλέπετε, μέσα εδώ πέρα έχει και ένα λαστιχάκι, έτσι ώστε όταν αγκαλιάζει εδώ πέρα το λαστιχό να μην φεύγει το νερό παρά μόνο από αυτήν την τρυπούλα που έχει ουσιαστικά εδώ. Και αυτό τι κάνει, το βάζεις όπως βλέπετε εκεί πέρα δεξιά και αριστερά πάνω στο λάστιχο, το αγκαλιάζει γύρω-γύρω. Και σφίγγοντας αυτές εδώ πέρα τις βίδες, η μόνη διέξοδος για να φύγει το νερό μετά είναι από αυτήν την τρυπούλα. Μετά τι κάνουμε, βάζουμε αυτό εδώ πέρα το διακόπτη, ο οποίος στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 3/4 αρσενικό και 3/4 θηλυκό από εδώ. Και η σέλα μου εδώ μπροστά είναι θηλυκό 3/4, έτσι για να μπει αυτό, το αρσενικό εδώ πέρα 3/4. Και μετά από εδώ, παιδιά, τι κάνουμε, βάζουμε αυτό το εξάρτημα, το λεγόμενο starter που λέμε εμείς. Από εδώ είναι για 32 mm λάστιχο, που είναι το λάστιχο μου, και από εδώ είναι αρσενικό 3/4 που θα βιδώσει στη θηλυκιά μεριά 3/4 του διακόπτη. Πάμε λίγο να δούμε και παρακάτω τι κάναμε. Σε αυτήν τη μεριά που είναι από εδώ, παιδιά, έχω ετοιμάσει και τις κάθετες με το 16 το λάστιχο. Έχω βάλει ένα εκεί, ένα εδώ και ακόμα ένα από εδώ. Πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε κάνει ακριβώς εδώ πέρα. Εδώ στο τέλος, φίλοι μου, όπως βλέπετε, έχω βάλει αυτό το εξάρτημα εδώ πέρα που είναι, εμείς το λέμε tap, που είναι σαν φρένο. Σταματάει το νερό, δηλαδή δεν πάει πιο κάτω. Από εδώ έχει παροχή για 30 διάρι λάστιχο, ας πούμε, που είναι αυτό.
και από εδώ όπως βλέπετε σταματάει, δεν πάει πουθενά. Και πάμε να δούμε λίγο πώς έχουμε συνδέσει και το 16 μας, τι έχω κάνει ακριβώς εδώ πέρα. Ας υποθέσουμε φίλοι μου ότι αυτό το μικρό κομμάτι λάστιχο εδώ πέρα είναι αυτό το λάστιχο, το 30 μας, έτσι. Θα πάρουμε αυτό το ειδικό εργαλείο και όπως είναι το λάστιχο σε αυτή τη θέση εδώ πέρα, στο πλάι δηλαδή, ούτε από πάνω, ούτε πουθενά διαγώνια ή οτιδήποτε, ακριβώς στο πλάι του λαστίχου θα βγάλουμε τρυπούλα. Ωραία. Βλέπετε, έβγαλα την τρυπούλα μου εύκολα και γρήγορα. Θα πάρουμε αυτό εδώ πέρα το διακόπτη και από αυτήν, από εδώ ακριβώς στη μεριά που βλέπετε, θα το βιδώσουμε προς τα μέσα και θα περάσουμε αυτή τη μεριά μέσα στην τρυπούλα που βγάλαμε. Ωραία, μπήκε. Αφού μπει μέσα, παιδιά, και είναι σε αυτή τη θέση ακριβώς εδώ πέρα που βλέπετε, αρχίζουμε να γυρίζουμε αυτό το εξάρτημα εδώ πέρα αριστερόστροφα, έτσι, μέχρι να σφίξει ο διακόπτης πάνω στο λάστιχο μας. Δηλαδή ουσιαστικά θα έρθει να ενώσει την έξω μεριά με τη μέσα μεριά, αυτή που μπήκε μέσα στο λάστιχο. Το κάνουμε όσο μπορούμε μέχρι να σφίξει για να μην έχουμε διαρροή, έτσι. Και μετά από την άλλη μεριά, παιδιά, βγάζουμε αυτά. Βλέπετε, έχει αυτά τα δύο εξαρτηματάκια εδώ πέρα. Περνάμε πρώτα το μαύρο, έτσι. Και μετά παίρνουμε αυτό το εξάρτημα, το περνάμε εδώ, έτσι ακριβώς. Και μετά το περνάμε εδώ μέσα στο διακόπτη και το κλείνουμε. Αυτό ήταν, παιδιά. Κάτσε να κόψουμε λίγο να δούμε πώς είναι από μέσα. Λοιπόν, η τρυπούλα όπως βλέπετε είναι απ' έξω και να πως είναι από μέσα, παιδιά. Έχει αυτές τις μικρές τις τρυπούλες που βλέπετε εδώ πέρα και αυτά τα κενά ουσιαστικά ενδιάμεσα, όπου μπαίνει το νερό από εδώ, περνά μέσα από αυτά τα κενά και βγαίνει από την τρυπούλα. Επίσης, παιδιά, δίπλα από κάθε διακόπτη το έχω στερεώσει κιόλας, όπως βλέπετε έχω καρφώσει σίδερο μέσα στη γη και το έχω δέσει εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορώ να τεντώσω το λάστιχο μου. Έχω βάλει και κάτω στο βάθος ένα ξύλο, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, νομίζω φαίνεται, να το εκεί πέρα. Και το έχω τεντώσει και από εκείνη τη μεριά, το έχω δέσει, για να μην μετακινείται το λάστιχο μου, έτσι ώστε οι σταγόνες να μένουν στη σωστή θέση εκεί πέρα που θα βρίσκεται ακριβώς το φυτό μου. Πάμε τώρα να κάνουμε και στην άλλη μεριά ακριβώς το ίδιο πράγμα, δηλαδή ότι κάναμε σε αυτή τη μεριά, θα κάνουμε και δίπλα. Εδώ όπως βλέπετε έχω αφήσει μεγαλύτερα κενά, παιδιά, γιατί εδώ θα μπουν αγκουράκια, πεπόνια και κολοκυθάκια που θέλουν αρκετό χώρο στο να απλώσουν. Ναι, ξέρω, τα αγκουράκια συνήθως κανονικά τα βάζουμε αναρριχόμενα, εγώ δεν θα τα βάλω έτσι, παιδιά. Όλες οι γραμμές μου είναι έτοιμες, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλά τεντωμένες. Οι 4 όπως βλέπετε έρχονται μέχρι αυτό το σημείο. Η 5η είναι πιο κοντή και υπάρχει λόγος γι' αυτό, θα σας το εξηγήσω όταν έρθει η ώρα. Δυστυχώς δεν προλαβαίνω να φυτέψω σήμερα, παιδιά, γιατί ο ίδιος το αργότερο σε 20 λεπτά θα μου πει χαιρέτα μου τον πλάτανο. Εννοούσα, τέλος πάντων, κυπαρίσχεν αυτά, καταλάβατε τι θέλω να πω. Οπότε θα μαζέψω ό,τι εργαλεία και ό,τι πραγματάκια έχω εδώ πέρα να τα αποθηκεύσω στο σπίτι. Και αύριο το απογευματάκι θα σας δείξω τα φυτά, το τι μου έχει δώσει δηλαδή, και θα φυτέψουμε, παιδιά. Εδώ είμαστε και πάλι, φιλαράκια μου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω φέρει τα φυτά μου. Θα σας δείξω σε λίγο τι έχω αγοράσει. Όπως βλέπετε από εδώ, παιδιά, έχω ανοίξει το νερό μου εδώ και 1/4 περίπου, έτσι ώστε να λασπώσει η περιοχή που θα μπουν τα φυτά. Βλέπετε πως είναι, φαίνονται όλα άψογα. Όσον αφορά, φίλοι μου, την πρώτη γραμμή που είχα κάνει εδώ πέρα, που σας είπα ότι είναι πιο κοντή από τις υπόλοιπες, είχα σκοπό να φυτέψω κάποια καλαμπόκια. Τι έκανα, πήρα 4-5 δισκάκια, όπως αυτό που βλέπετε εδώ πέρα,
Είχα κάτι παγιούς σπόρους από καλαμπόκια και τους φύτεψα εδώ μέσα. Αλλά οι σπόροι, επειδή ήταν πάρα πολύ παγιοί, όπως βλέπετε τα φυτά δεν βγήκαν και πολύ σόι. Φαίνονται σαν άρρωστα, δεν ξέρω τι φάση. Οπότε αποφάσισα να μην τα βάλω καθόλου τελικά και να θεωρήσω άκυρη προσωρινά αυτή τη γραμμή εδώ πέρα. Δεν θα τη χρησιμοποιήσω καθόλου, θα συνεχίσω κατευθείαν στις υπόλοιπες 4. Και εδώ πέρα ίσως βάλω, ξέρω εγώ, κάτι άλλο αργότερα, δεν ξέρω, θα δω πώς θα το κάνω. Για πάμε λίγο να δούμε τι έχουμε αγοράσει. Στο πρώτο το δισκάκι, φίλοι μου, που βρίσκεται ακριβώς από εδώ δεξιά, έχουμε αγκουράκια. Θα σας λέω και λίγο τις ποσότητες, παιδιά, το τι έχω αγοράσει, έτσι ώστε να έχετε μια εικόνα του τι γίνεται. Οπότε, παιδιά, από εδώ έχουμε 36 φυτά από αγκουράκια. Βλέπετε πώς είναι. Ακριβώς δίπλα, παιδιά, έχω 18 φυτά από γλυκές κόκκινες πιπεριές. Τουλάχιστον αυτό ζήτησα εγώ. Κόκκινες γλυκές πιπεριές. Τώρα μου βγει τσίλι. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων. Παραδίπλα έχουμε άλλα 18 φυτά που είναι πεπόνια. Το γλυκό το πεπόνι, έτσι, το που είναι σαν ανανάς που λέμε, γιατί έχει και άλλες ποικιλίες. Παραδίπλα έχουμε άλλα 18 φυτά από κολοκυθάκια. Το άσπρο το κολοκυθάκι, έτσι. Παραδίπλα είναι 18 φυτά από μελιτζάνες, οι μαύρες, οι στρογγυλές. Και παραδίπλα έχω 36 μαρουλάκια. Τώρα μου πεις μαρούλι καλοκαίρι καιρό, ρε Ανδρέα, ναι. Και μάλιστα είναι και iceberg. Που το iceberg, παιδιά, είναι γνωστό ότι του αρέσει το κρύο, έτσι. Δεν θέλει τη ζέστη. Πάντως, παιδιά, τα φυτά οφείλω να ομολογήσω ότι μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά που ζήτησα. Βέβαια, υπάρχουν και διάφορες ποικιλίες από κάποια. Ας πούμε, ξέρω εγώ το πιπέρι, που υπάρχουν ποικιλίες διάφορες και μοιάζει το ένα με το άλλο. Τώρα εγώ του είπα γλυκό κόκκινο, κατάλαβε, δεν ξέρω, θα δείξει. Τώρα έχω μια απορία, ρε παιδιά, σχετικά με τη μελιτζάνα. Πες ότι εγώ ήθελα τη μελιτζάνα, τη μαύρη, τη στρογγυλή και του έκανα μια νοηματική εκεί πέρα και του έκανα έτσι. Και πες ότι κατάλαβε. Αν ήθελα την άλλη, που είναι έτσι λίγο πιο ανοιχτό μοβ και είναι έτσι σαν κέρατο, τι θα του έλεγα, ρε παιδιά, θα του έκανα έτσι ή θα του έλεγα. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε να φυτέψουμε. Στην πρώτη τη γραμμή μας, παιδιά, εδώ πέρα θα φυτέψουμε τις μελιτζάνες και τα πιπέρια. Είναι πάρα πολύ εύκολο να μπει το φυτό, παιδιά, χωρίς καμία δυσκολία τώρα, επειδή το χώμα είναι βρεγμένο, έχει βραχεί πάρα πολύ καλά. Οπότε απλά κόβουμε κομμάτια, όπως βλέπετε. Έτσι τα χωρίζουμε και απλά το πιέζουμε. Εδώ, ακριβώς εδώ που είναι η σταγόνα. Τέλος, αυτό ήταν. Πανεύκολο. Βλέπουμε ακριβώς που βρίσκεται η σταγόνα μας και το βάζουμε ακριβώς εκεί πέρα. Ορίστε. Αυτό ήταν. Με αυτόν τον πάρα πολύ εύκολο τρόπο θα φυτέψουμε όλα τα φυτά μας. Και κάπως έτσι, φίλοι μου, εύκολα, γρήγορα και απλά τοποθέτησα τις πιπεριές μου και τις μελιτζάνες μου. Και τώρα σε αυτήν τη σειρά, παιδιά, εδώ πέρα θα βάλουμε τα αγκουράκια μας με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, βλέπετε, καλά πήγε αυτό. Κόβονται πάρα πολύ εύκολα τα κυβάκια. Ένα λεπτό να σας το δείξω και λίγο πιο κοντά. Βλέπετε, κυβάκια και κόβονται πάρα πολύ εύκολα. Μπαμ, λίγο έτσι, τέλος. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο σε όλα. Ιδανικά τα αγκουράκια, παιδιά, ήθελαν λίγο μεγαλύτερη αποστάση από αυτή που τα βάζω εγώ τώρα. Αλλά δεν πειράζει. Είπαμε, είμαστε λίγο πειραματικά, παιδιά, γιατί δεν είχα σκοπό να αγοράσω άλλα λάστιχα. Είπα να χρησιμοποιήσω αυτά που ήδη έχω. Οπότε δείξτε λίγο κατανόηση για τον τρόπο που τα βάζω, τις αποστάσεις κτλ.
Και επίσης δείξτε και λίγο κατανόηση που δεν τα κάνω αναρριχόμενα, παιδιά. Είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Ο χρόνος μου είναι υπερβολικά περιορισμένος. Οπότε δυστυχώς δεν προλαβαίνω να κάνω κάτι τέτοιο. Δηλαδή να πάω να βρω πασάλους και τα λοιπά, έτσι ώστε να τα κάνω αναρριχόμενα. Σε αυτήν τη γραμμή εδώ πέρα, φίλοι μου, την τρίτη γραμμή θα βάλουμε τα πεπόνια. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ όμως? Θα βάζουμε στη μία σταγόνα, στην άλλη δεν θα βάζω, θα βάζω στην επόμενη. Δηλαδή θα βάζω ανά μία σταγόνα. Γιατί θέλω τα πεπόνια μου, παιδιά, και τα κολοκυθάκια μου το ίδιο, να έχουν μεγαλύτερο χώρο και μεγαλύτερη άνεση να απλώσουν. Γιατί απλώνουν πάρα πολύ τα συγκεκριμένα. Έτσι, ειδικά τα κολοκυθάκια. Οπότε τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε μία παρά μία σταγόνα και ενδιάμεσα, παιδιά, για να μην πηγαίνει η μία σταγόνα χαμένη, θα βάλω τα μαρουλάκια εκεί πέρα. Τα μαρουλάκια με τα παιδιά στις 30 με 40 μέρες θα τα κόψω. Έτσι. Οπότε, επειδή αυτά στις 30-40 μέρες θα έχουν μεγαλώσει ήδη αρκετά, θα παίρνουν νερό και από τη σταγόνα εκείνη, την οποία ουσιαστικά μετά από 40 μέρες θα μείνει κενή. Οπότε δεν θα πηγαίνει καθόλου χαμένο νεράκι. Μόνο τώρα στην αρχή που είναι μικρά θα πηγαίνει χαμένο, γι' αυτόν τον λόγο θα βάλω το μαρούλι εκεί πέρα, έτσι ώστε να μην πηγαίνει χαμένο. Αρχίζουμε στην πρώτη σταγόνα εδώ πέρα, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που βάλαμε και τα άλλα. Αφήνω την επόμενη κενή, πάω στην άλλη. Και ούτω καθεξής, παιδιά. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Κενή, πάω εδώ. Έτοιμα και τα πεπονάκια ματσακάκια μου. Και τα μαρουλάκια που έβαλα ενδιάμεσα. Αυτό που ξέχασα, παιδιά, να σας πω τόση ώρα είναι ότι δυστυχώς δεν είχε καθόλου καρπούζια. Ξέχασα να το αναφέρω από την αρχή αυτό. Ήθελα πολύ να βάλω και λίγα καρπουζάκια, αλλά δεν είχε. Συνεχίζουμε στην τελευταία μας σειρά, παιδιά, όπου θα βάλουμε και τα κολοκυθάκια μας και ενδιάμεσα τα υπόλοιπα μαρούγια που έχουν μείνει εκεί πέρα. Οπότε βάζουμε στην πρώτη κολοκυθάκι. Αφήνουμε κενό για να μπει το μαρουλάκι μας. Πάμε στην αμέσως επόμενη, βάζουμε κολοκυθάκι και συνεχίζουμε και πάλι με αυτόν τον τρόπο. Αυτό είναι λίγο μαραμένο και λίγο μικρό. Αμφιβάλλω αν θα πιάσει. Επίσης καλό είναι να βάζετε γαντάκια, παιδιά, να μην γίνετε βρώμικα γουρουνάκια σαν εμένα. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια μικρή λεπτομέρεια. Δεν βάλαμε εκεί, οπότε πάμε εδώ. Και συνεχίζουμε ούτω καθεξής, παιδιά. Λοιπόν, φιλαράκια μου, είναι όλα πανέτοιμα. Τα έχω βάλει όλα όπως μπορείτε να δείτε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα, φίλοι μου. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα εν τω μεταξύ, παιδιά, τα μαρουλάκια μας να μην πιάσουν. Αν και το είχα ξαναδοκιμάσει και πιο παγιά, για να είμαι ειλικρινής, και είχαν πιάσει μια χαρά. Απλά δεν είχαν μεγαλώσει τόσο πολύ όσο θα μπορούσαν να μεγαλώσουν, τέλος πάντων, αν ήταν σε χειμερινή περίοδο. Μπορούν να μεγαλώσουν, αλλά αν τα αφήσετε να μεγαλώσουν όσο πρέπει να μεγαλώσουν, θα πικρίσουν λίγο. Γι' αυτόν τον λόγο προτιμώ να τα βάζω χειμώνα παρά καλοκαίρι τα συγκεκριμένα. Αλλά εγώ θα τα κόψω λίγο πιο τρυφερά, όπως είπαμε και πιο πριν, και θα είμαστε πένα. Σε 10 με 15 μέρες από σήμερα, παιδιά, θα τα κάνω και ένα διαφυλικό λίπασμα, αυτό που σας είχα δείξει προηγουμένως. Θεωρώ ότι όλα πήγαν εξαιρετικά. Σε 10-15 μέρες από τώρα θα ξέρουμε αν έχουν πιάσει ή όχι. Αυτό ήταν το βιντεάκι, φίλοι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, σπάστε το κουμπάκι του like. Πείτε μου κάτω στα σχόλια την άποψή σας και το τι άλλο θα θέλατε να δείτε. Και εμείς, φιλαράκια μου, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά, γεια χαρά!